Καλησπέρα σε όλα τα χάντι αστέρια, σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού. Σήμερα θα δούμε κάτι πολύ χουχουλιάρικο, κάτι έτσι πολύ όμορφο. Κάτι που θα σ' αρέσει να το φοράς από εδώ τώρα που πιάνουν τα κρύα, τα όμορφα και τα ωραία και εύκολο για κάθε κορίτσι. Μπορούμε να πλέξουμε λοιπόν με νήμα χειροπλεκτικής αυτά που είναι λίγο φλάφι, λίγο χοντρά νήματα, λίγο έτσι κάπως, ξέρετε, όπως είναι το σόχο. Εδώ το γνωστό που πλέκεται με 7-8 βελονάκια, αυτό θα σκέφτεστε, ή τον άλια που θα το δείτε τώρα σε λίγο που πλέκονται και τα δύο με το ίδιο βελονάκι. Τι θα κάνουμε? Χαμό θα κάνουμε, χαμό. Λοιπόν, να το πούμε κασκόλ, δεν ξέρω. Να το πούμε κασκόλ με μανίκια, μάλλον κασκόλ με μανίκια. Και κάποια άλλη ονομασία μπορεί να έχει, δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτό εδώ που βλέπετε είναι το μέγεθος medium, δεν έχει μεγάλες διαφορές small, medium, large. Είναι θέμα μήκου στην ουσία, τίποτα άλλο. Όπως βλέπετε έχουμε κάνει ένα μεγάλο κασκόλ που γυρίζει εδώ μπροστά και το φοράμε από τη μανσέτα. Δηλαδή το φοράμε από αυτόν εδώ τον τρόπο. Δεν ξέρω τώρα αν είναι καλό και στο πρεστής του φορέματος που φοράω, αλλά εντάξει. Και το γυρνάμε από εδώ και έρχεται πίσω, γυρνάει και το φοράμε στο άλλο μας χέρι. Τόσο ωραίο. Και είναι ωραίο εδώ να κρατάει το στήθος και πίσω την πλάτη. Χιαστή δηλαδή. Μπορούμε να το φορέσουμε και στο λαιμό μας και να το βάλουμε μόνο τα μανίκια. Κοιτάξτε τι ωραίο που το έκανα. Δείτε τι νοικοκυρά είμαι. Αυτό εδώ όπως βλέπετε είναι το άλια. Δείτε τα χρώματά του. Είναι ένα νήμα, ας το πούμε για πλάκα. Το έχω ονομάσει αργής ορίμανσης και έχει γίνει λίγο γέλιο μεταξύ μας και με τα κορίτσια που έρχονται στο μαγαζί και ψωνίζουν. Αλλά πραγματικά αυτό το νήμα έχει γίνει με αργό τρόπο στη μηχανή για να μπορεί το μαλλί και το ακριλικό να είναι λίγο πιο αραιό, πιο αφράτο. Και έχει βαφτεί με χειροποίητο τρόπο. Έχει σημασία και αυτό και γι' αυτό οι βαφές του είναι με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε που αλλάζει μέσα στο ένα χρώμα, έχει μπει το άλλο κατά λίγο και αλλάζουν με αυτόν τον τρόπο. Και ειδικά το μονό ποδαράκι που θα δούμε εδώ βοηθάει ακόμα περισσότερο στο χρώμα. Λοιπόν, θα το βάλω εδώ στη θέση του και θα συνεχίσουμε να σας πω τα υπόλοιπα τα ωραία του. Και πάμε να δούμε τα υλικά του. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Εγώ θα σας το πλέξω με νήμα άλια. Αν θέλετε μπορείτε να με ακολουθήσετε και με νήμα σόχο. Θα σας πω και τα δύο. Λοιπόν, από το νήμα άλια θα χρειαστούμε 3 τεμάχια από το νήμα άλια. Από το νήμα σόχο θα χρειαστείτε 8 με 9 κουβάρια. 250 γραμμάρια εδώ, 100 γραμμάρια εδώ. Γι' αυτό η διαφορά. Θα χρειαστούμε 2 βελονάκια. Θα χρειαστούμε νούμερο 7 και 8 που μπορεί να είναι εργονομικά ή απλά αλουμινίου. Ό,τι σας βολεύει εσάς δεν με πειράζει εμένα καθόλου. Θα χρειαστούμε μία μεζουρίτσα, τη βελόνα μπετονιά που είναι ειδική για τα πλεκτά και τα ενώματα, ένα ψαλίδι, ένα μάρκερ και φυσικά μπορείτε να έχετε μαζί με το kit και τις οδηγίες της Handybrand που είναι φανταστικές, αναλυτικές. Αν τυχόν με το βίντεο κάτι δεν μπορούμε και στα αρχάρια, οι οδηγίες θα σας βοηθήσουν ακόμα περισσότερο. Να επισημάνω εδώ κάτι για το νήμα άλια. Λοιπόν, το νήμα άλια όπως θα το ανοίξετε, όπως σας έχω ξαναναφέρει σε αρκετά live και σε social video κτλ. Το ανοίγουμε, δεν είναι κουβαράκι όπως τα περισσότερα νήματα που έχουμε συνηθίσει χειροπλεκτικής. Το ανοίγουμε, του βγάζουμε τα ωραία τα κορδονάκια που έχει, δηλαδή ανοίγουμε αυτό από εδώ, για να ξέρετε. Το κρατάμε με τη μία, όπως είναι εδώ, και μπαίνει απευθείας σε μία καρέκλα ή στα χεράκια του συζύγου. Λοιπόν, καταλαβαίνουμε, το ανοίγουμε, το φτιάχνουμε, ξέρουν και οι μαμάδες, το ξέρουν όλοι, μη στεναχωριέστε. Το αφήνω τώρα εγώ στην άκρη, γιατί εγώ έχω κάνει κουβαράκι ήδη για να μην φάμε χρόνο με αυτό και θα βγάλω το νήμα μου να το δείτε. Αυτή είναι εδώ την ωραία μπαλίτσα. Πω τι έχει να γίνει. Εδώ χαμός που έχω βάλει την άκρη. Να την. Λοιπόν, τι έχουμε να κάνουμε εδώ? Πάμε να δούμε λιγάκι πριν ξεκινήσω. Χρειάζομαι το 8. Πριν ξεκινήσω να δούμε λιγάκι τις διαστάσεις για κάθε μέγεθος. Καταρχήν να πω κάτι. Εμείς σας το έχουμε χωρίσει σε small, medium, large, extra large. Ποια είναι η διαφορά? Μήκος. Τίποτα άλλο. Και είναι μήκος γιατί όπως το φοράμε, για να το δείτε και εδώ, το όλο θέμα είναι τα χέρια να ανοίγουν και να είναι άνετα όπως τα ανοίγουμε. Για να σας εξηγήσω τι εννοώ. Στο large, extra large, πέρα ότι είμαι εγώ, θα μπορούσε να είναι και μία γυναίκα που είναι αρκετά πιο αδύνατη ή πιο κοντούλα, γιατί θέλει να έχει άνοιγμα. Στην ουσία λοιπόν μια γυναίκα θέλει το medium και το large.
Το small είναι για πολύ petit ή για έφηβες. Να το εξηγήσω λίγο έτσι χοντρά τι γίνεται. Γιατί σίγουρα όλες θέλουμε αυτό το πράγμα να ανοίγει όπως φοράμε τα μανίκια μας, να ανοίγει και να νιώθουμε άνετα και να πέφτει ωραία εδώ. Άρα, μετρήστε λίγο πώς σας αρέσει. Άρα, για μένα κάντε το large και σήμερα θα σας δείξω το large. Εδώ είναι το medium για να καταλάβετε και εγώ θα σας πλέξω το large, αλλά θα σας πω τα μεγέθη και για τα τρία. Λοιπόν, για το small έχουμε 33 εκατοστά πλάτος και το συνολικό μήκος όλο με τις μανσέτες είναι 2 μέτρα. Για το medium είμαστε 35 εκατοστά πλάτος και συνολικό μήκος 2,20 μέτρα. Large extra large είναι 38 εκατοστά το πλάτος και όλο το μήκος με τη μανσέτα πάντα 240 εκατοστά. Τι γίνεται τώρα, και στα τρία μεγέθη αυτό εδώ το κομμάτι της μανσέτας είναι 20 εκατοστά και στα τρία. Άρα καταλαβαίνετε πόσο θα είναι το μήκος του κασκόλ. Θα αφαιρέσετε 20 και 20 από εδώ, δηλαδή 40 εκατοστά και καταλαβαίνετε πόσο πρέπει να κάνετε το μήκος του κασκόλ. Τώρα, για να ξεκινήσουμε τα μεγέθη, είναι πολύ απλά. Η πλέξη χρειάζεται να έχουμε ζυγό αριθμό θηλιών συν 2 για να ξεκινήσουμε. Και όπως έχω σημειώσει και εδώ πέρα στα χαρτιά μου, το small πρέπει να ξεκινήσουμε 36 συν 2. Το medium που είναι αυτό εδώ 38 συν 2. Και το large 40 συν 2 γαϊτανάκια. Εγώ θα σας κάνω δείγμα την πλέξη. Μην μπλέκουμε τώρα 40 γαϊτανάκια, την πλέξη μας νοιάζει. Κρατήστε λοιπόν τα νούμερα και πάμε έτσι να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Θα τα αφήσω εδώ και πάμε να σας δείξω ένα ωραίο κολπάκι πώς θα ξεκινήσουμε. Πάμε λοιπόν εδώ με ένα δείγμα, θα βάλω 12 γαϊτανάκια εγώ συν 2, ζυγό πάντα αριθμό όπως είπαμε, για να κάνουμε το δείγμα μας. Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε και μια ωραία τεχνική για να ξεκινάμε το πλεχτό μας, για όποια είναι αρχάρια και μπορεί να μην το ξέρει και να μην τραβάει, να μην σουρώνει, που πολλές μου έχετε κάνει παράπονα στα μαθήματα στο κατάστημα. Η τεχνική αυτή λέγεται single foundation ή αλλιώς, αν θέλω να το πούμε έτσι ελληνικά, είναι το ξεκίνημα του πλεχτού μαζί αλυσίδα και συγχρόνως κάνουμε άριχτο. Συγχρόνως. Πάμε να το δούμε πώς γίνεται. Μη στεναχωριέστε για τις ονομασίες, δεν παίζουν κανένα ρόλο. Λοιπόν, θα βάλω 12 θυλάκια με το γνωστό τρόπο. Εσείς θα βάλετε τα ανάλογα για το μέγεθος που θα φτιάξετε. Λοιπόν, κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, ένα δεύτερο γαϊτανάκι στον αέρα. Έχουμε εδώ τα δύο θυλάκια, 1-2. Γυρνάμε το πλεκτό μας εδώ πίσω. Και ξεκινάμε και κάνουμε στο πρώτο γαϊτανάκι που βάλαμε εδώ, πιάνουμε τα δύο του θυλάκια, το νεύρο και το νεύρο πίσω και το ένα νεύρο από μπροστά και ολοκληρώνουμε ένα άριχτο με διαφορετικό τρόπο. Πήρα νήμα, παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο, παίρνω νήμα, κλείνω το δεύτερο. Δουλεύω έτσι ώστε να ολοκληρώσω 12 θυλάκια. Γυρνάω πάλι στο πίσω μέρος, εδώ πάλι αυτά τα δύο. Μπροστά είναι τα θυλάκια μου, πίσω είναι που δουλεύω. Δουλεύω ένα κάθε φορά για να προσθέσω ένα θυλάκι ακόμα. Προσοχή να πιάνετε μόνο αυτές τις δύο γραμμούλες, το θυλάκι δηλαδή που δημιουργείται πίσω. Το νήμα είναι αρκετά αφράτο και έτσι δεν θα σας δυσκολέψει. Εδώ. Να μετρήσω και πόσα έχω βάλει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάμε να συνεχίσουμε μέχρι τα 12. 9. 10. 11.
Σας γλιστράει λίγο εδώ πέρα, αλλά είναι η αρχή ακόμα. Θα δείτε ότι μετά θα είναι πολύ πιο ωραίο το πλεκτό σας με αυτόν τον τρόπο. 11. 12. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο ξαναμετρήστε τα, γιατί σας θα βάλετε πολλά και πρέπει να είστε σίγουρες, μην σας βγουν παραπάνω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Λοιπόν, δείτε πόσο όμορφο γίνεται. Σηκώνουμε και 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πλέκουμε πια από μπροστά το κομμάτι αυτό και έτσι με αυτή τη μέθοδο που μόλις σας έδειξα, τη Single Foundation Crochet, το πλεκτό σας δεν θα μαζεύει και θα δείχνει πάρα πολύ ωραίο. Πάμε να δουλέψουμε λοιπόν πια στα θυλάκια μας. Έχουμε σηκώσει τα 2 γαϊτανάκια, παίρνουμε νήμα και μπαίνουμε κανονικά στο πρώτο μας εδώ θυλάκι και ολοκληρώνουμε ένα μονό ποδαράκι. Εδώ, ολόκληρο. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και μέσα στο ίδιο θυλάκι, παρακολουθήστε με, θα κάνουμε ένα μισό ποδαράκι, όχι ολοκληρωμένο όμως, θα σας δείξω τι εννοώ. Μπαίνουμε, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 2, τα άλλα 2 τα κρατάμε. Λοιπόν, αφήνουμε άπλεκο το επόμενο, παίρνουμε πάλι νήμα και πάμε και ολοκληρώνουμε στο δεύτερο ένα μονό ποδαράκι. Θα έχουμε 4 όμως στο βελονάκι μας. Θα πάρουμε νήμα, θα κλείσουμε τα πρώτα 2, θα πάρουμε νήμα, θα κλείσουμε τα επόμενα 3. Σηκώνω πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα, στο ίδιο θυλάκι ολοκληρώνω εδώ το μισό ποδαράκι, ας το λέμε μισό ποδαράκι, το μισοτελειωμένο ας το πούμε ποδαράκι, κρατάμε τα 2, αφήνουμε ένα άπλεκο και πάμε στο επόμενο και κάνουμε επανάληψη. Πάμε να το δούμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι πάλι, μέσα εδώ στο ίδιο το μισοτελειωμένο ποδαράκι, ας το ονομάσουμε έτσι, κρατάμε τα 2, αφήνουμε ένα άπλεκο, πάμε στο επόμενο, παίρνουμε νήμα πάντα, μονά ποδαράκια δουλεύουμε, είμαστε εδώ, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 2, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα επόμενα 3. Γαϊτανάκι, στο ίδιο θυλάκι δουλεύουμε το μισοτελειωμένο ποδαράκι, κρατάμε 2, αφήνουμε 1, πάμε να το επαναλάβουμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα να κάνουμε πάλι το μισοτελειωμένο ποδαράκι. Του βγάλαμε και όνομα. Λοιπόν, καθίστε να ανοίξω λίγο από την ωραία μου μπάλα. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Είναι το σημείο που έχω τα 2 στο βελονάκι μου. Αφήνω το ένα θυλάκι, παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο και ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 3. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, τα άλλα 2 τα κρατάω. Έχει μείνει ένα θυλάκι στο τέλος. Εδώ προχωράμε κανονικά έχοντας τα 2 θυλάκια στο βελονάκι, παίρνουμε νήμα και ολοκληρώνουμε ένα μονό ποδαράκι. Έτσι θα ξεκινάει και θα τελειώνει η σειρά μας. Μπαίνουμε και κλείνουμε. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε στην επόμενη σειρά. Γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να δούμε τώρα που δουλεύουμε. Με την πλέξη αυτή, αν δείτε, έχουμε αναγκαστικά φτιάξει κάποιες τρυπούλες. Βλέπετε, εδώ, τα θυλάκια από τις στήλες που δουλεύαμε πριν έχουν δημιουργηθεί αυτές οι τρυπούλες. Εκεί μέσα θα δουλεύουμε και την πλέξη μας από εδώ και πέρα. Εδώ. Δεν θα είμαστε στα θυλάκια, εδώ μέσα. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στην τρυπούλα, ολοκληρώνω κανονικά το πρώτο μονοποδαράκι, σηκώνω ένα γαϊτανάκι και μέσα στην ίδια τρυπούλα κάνω το μισοτελειωμένο ποδαράκι. Κρατάω, πάω στην επόμενη τρυπούλα τώρα, παίρνω νήμα, ολοκληρώνω, σηκώνω ένα γαϊτανάκι, πάλι στην ίδια τρύπα, τα κρατάω, πάω στην επόμενη, βλέπετε από εδώ και πέρα δεν μας νοιάζουν τα θυλάκια, παίρνω νήμα, κλείνω κανονικά
το ποδαράκι μου, σηκώνω ένα γαϊτανάκι, πάλι μέσα στην ίδια τρυπούλα το μισοτελειωμένο ποδαράκι. Συνεχίζω. Και τελειώνουμε τη σειρά μας. Το τελευταίο μονό ποδαράκι θα γίνει στα γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει στην άκρη. Πάμε, παίρνουμε νήμα και μπαίνουμε εδώ στο πρώτο θυλάκι από αυτά τα δύο που είχαμε σηκώσει με προσοχή και ολοκληρώνουμε το τελευταίο μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε πάλι δύο γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να το δούμε άλλη μία φορά, να το χορτάσουμε και να το καταλάβουμε. Πάντως η πλέξη πλέκεται πολύ ωραία και θα το δείτε κι εσείς. Δείτε πάλι, δημιουργούνται εδώ πάλι οι τρυπούλες αυτές από την πλέξη μας, που θα φαίνονται πιο μεγάλες και πιο μικρές, ανάλογα και πώς πλέκεται. Λοιπόν, ξεκινάμε. Το πρώτο είναι να κάνουμε στην πρώτη τρυπούλα ένα μονό ποδαράκι, να σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι και να ξαναμπούμε και να δουλέψουμε στην ίδια τρύπα ένα μισοτελειωμένο ποδαράκι. Κρατάμε τα δύο. Πάμε στην επόμενη. Ολοκληρώνουμε το μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, πάλι ξανά μέσα. Τα κρατάμε. Φεύγει πολύ γρήγορα το πλεκτό, θέλω να σας πω, άρα τα 2 μέτρα που πρέπει να φτιάξετε θα σας είναι και ευχάριστα πολύ. Έχουμε τα δύο, πάλι εδώ στο τέλος, το τελευταίο μονό ποδαράκι, γιατί ξεκινάμε με μονό, είπαμε, και τελειώνουμε με μονό ποδαράκι, μπαίνει στα γαϊτανάκια που έχουμε σηκώσει. Μισό λεπτάκι, εδώ 3, 1, 2. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια και επαναλαμβάνουμε ακριβώς την ίδια πλέξη, όπως την είδαμε από τη δεύτερη σειρά και την τρίτη, μέχρι να φτάσουμε 2 μέτρα ή όσο χρειάζεται. Βασικά το medium είναι 1,80 στην ουσία, αν το σκεφτείτε, και το large που εγώ θα σας δείξω είναι 2,40 - 2 μέτρα. Το large λοιπόν θα φτάσουμε το κασκόλ χωρίς τις μανσέτες 2 μέτρα στο large, 1,80 στο medium και πάει 1,60 στο small. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να σας το βγάλω το έτοιμο, να δείτε τώρα τι ωραία έξυπνα πραγματάκια θα φτιάξουμε. Το έχω εδώ, το έχω εδώ, να το. Λοιπόν, δείτε τι ωραίο που είναι και αυτό το χρώμα. Τα χρώματα στα νάλια είναι με νούμερο. Έχει το νούμερο 1 γιατί είναι τριχρωμίες. Δεν έχει όνομα, ξέρω εγώ, πορτοκαλί, κόκκινο, πράσινο, μπορντό. Το λέμε set 1, set 2, set 3, γιατί είναι πραγματικά πολλά τα χρώματα. Λοιπόν, εδώ έχω ένα δείγμα ακριβώς στο μέγεθος που πρέπει, σε φάρδος, γιατί παίζει ρόλο το φάρδος, που είπαμε ότι είναι εδώ πέρα το φάρδος 38 εκατοστά. Τι κάνουμε τώρα? Έχουμε τελειώσει το κασκόλ. Θα διπλώσουμε στη μέση, γιατί σε αυτό το σημείο θα μπει η μανσέτα μετά. Θα διπλώσουμε το πλεκτό μας από τη μία πλευρά και από την άλλη, δηλαδή στην άκρη. Και πάμε να σας δείξω τι θα κάνουμε. Θα πάρουμε το ίδιο βελονάκι ακόμα, το οχτάρι που πλέκαμε. Πάμε λοιπόν τώρα, θέλουμε αυτό το κομμάτι που θα γίνει η μανσέτα να το κλείσουμε. Θα πάρουμε εδώ λοιπόν
Θα το κλείσουμε, το γυρνάμε πάλι και ξεκινάμε τώρα να κάνουμε μειώσεις, γιατί σε αυτό το κομμάτι χρειαζόμαστε μειώσεις. Λοιπόν, ένα θυλάκι, όπως κλείσαμε, μπαίνουμε λοιπόν στο πρώτο εδώ, θα δουλέψουμε άριχτα για αυτή τη σειρά, μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, κρατάμε το θυλάκι μας, μπαίνουμε στο επόμενο θυλάκι με προσοχή, γιατί κάποια είναι σαν να είναι στον αέρα. Εδώ. Βγαίνουμε, έχουμε 3, τα κλείνουμε όλα μαζί. Έτσι προχωράμε σε μειώσεις, ώστε τελικά τα θυλάκια από 40 που έχουμε ξεκινήσει να γίνουν τα μισά στην ουσία. Άρα θα γίνουν 20. Για το large, extra large πάντα. Εδώ. Μπαίνουμε λοιπόν στο πρώτο, κάνουμε μειώσεις με άριχτα. Μπαίνουμε εδώ στο θυλάκι μας, δεν ξεχνάμε κανένα θυλάκι για να μας βγει ωραία το πλεχτό μας και ομοιόμορφο, γιατί στα μανίκια θα φαίνεται ό,τι λάθος μπορεί να κάνουμε. Λοιπόν, μπαίνουμε, κρατάμε, μπαίνουμε στο επόμενο εδώ θυλάκι, με προσοχή. Έχουμε 3, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε και τα 3. Μπαίνουμε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ολοκληρώνουμε όλο τον κύκλο μας για να γίνουν οι μειώσεις εδώ της μανσέτας και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Λοιπόν, τελειώσαμε και τις μειώσεις μας. Εδώ λοιπόν μειώσαμε τα θυλάκια μας και γίνανε 20. Όχι ότι έχει σημασία πόσα είναι τα θυλάκια. Πάμε να σας δείξω ότι έχει σημασία. Για να ξεκινήσω τώρα να κάνω τις 2 μανσέτες βασικά, γιατί είναι 2 οι μανσέτες που θα τις κάνουμε χωριστά, θα πρέπει να ξέρουμε ακριβώς το μήκος που είναι εδώ από μέσα, από τη μέσα πλευρά. Εδώ λοιπόν βγαίνει 13, που σημαίνει 13 και 13 μας κάνει 26. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Το πλεχτό που εγώ έφτιαξα είναι 26, αυτό εδώ, το γύρω-γύρω, αυτό που μπαίνει μέσα το χέρι. Η μανσέτα έχει μήκος 20 εκατοστά για όλα τα μεγέθη. Άρα ξέρουμε ακριβώς πόσα θυλάκια πρέπει να ξεκινήσουμε, γιατί εγώ το έκανα για σας. Εσείς μόνο θα μετρήσετε πόσο μήκος θα κάνετε το πλεχτό σας. Λοιπόν, το αφήνω λίγο στην άκρη αυτό και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε πόσο εύκολη είναι η μανσέτα. Ξεκινάμε λοιπόν. Το μήκος της μανσέτας είναι το πλάτος μου για το πλεχτό μου και για να μου βγει το 20 εκατοστά θα πρέπει να βάλω 26 συν 1 γαϊτανάκια. Εγώ εδώ θα σας βάλω ένα δείγμα πάλι των 12, έτσι, γιατί η 10 δεν έχει καμία σημασία. Εσείς θα βάλετε 26 συν 1. Θα αλλάξω και βελονάκι, θα αφήσω το 8 βελονάκι, θα πάρουμε πιο μικρό το 7, για να γίνει και πιο σφιχτό αυτό το κομμάτι εδώ ακόμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. 26 συν 1 εσείς, 10 συν 1 εγώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 συν 1. Προχωράμε λοιπόν και κάνουμε μία σειρά με άριχτα. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και ξεκινάμε την πλέξη που θα κάνουμε από εδώ και πέρα επανάληψη μέχρι να τελειώσουμε το ύψος που χρειάζεται για το κάθε χέρι όπως το μετρήσαμε. Λοιπόν, δουλεύουμε παντού άριχτα back loop. Παίρνουμε εδώ, αυτό είναι όλο το θυλάκι κανονικά. Εμείς θα μπούμε εδώ στην πίσω γραμμούλα
και θα ολοκληρώνουμε ένα άριχτο back loop σε κάθε θυλάκι. Αν νομίζετε ότι και με το 7 νούμερο βελονάκι πλέκετε πάλι λίγο αραιά, δοκιμάστε και ένα 6,5. Θέλουμε να είναι αρκετά σφιχτούλη αυτό το κομμάτι του πλεχτού. Για τη μανσέτα λέω, ναι. Εδώ. Και το τελευταίο μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε ακριβώς το ίδιο. Άριχτα back loop. Τι θα κάνουμε? Θα φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Δείτε. Αυτή εδώ είναι μία μανσετούλα για το large extra large. Δείτε τι ωραία που δείχνει η πλέξη. Έχω ξεκινήσει από εδώ και μετράω κάθε τόσο, όπως είπαμε, για να φτάσει αυτό να κλείνει τεντωμένο και να γίνει μανσέτα. Καλό είναι λοιπόν να έχετε μετρήσει πριν, όπως σας έδειξα εδώ, το φάρδος που έχει βγει στο δικό σας πλεχτό, γιατί υπάρχει πιθανότητα να σας δώσω εγώ μετρήσεις γι' αυτό, αλλά σας το πλεχτό να βγει και λίγο πιο σφιχτό, λίγο πιο αραιό. Άρα εδώ χρειάζεται. Μόλις τελειώσουμε λοιπόν τη μανσέτα μας, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να πάμε να τις κάνουμε και να την ενώσουμε και να κάνουμε μία σειρά άριχτα. Λοιπόν, παίρνουμε εδώ το βελονάκι μας, μην το χάσουμε το θυλάκι μας, παίρνουμε την κάτω πλευρά. Στην ουσία το πλεχτό αυτό δεν έχει καλή ανάποδη, αυτό θα θυμάστε, δεν παίζει κανένα ρόλο. Μπαίνουμε εδώ στο θυλάκι, μπαίνουμε και απέναντι και αρχίζουμε και κάνουμε άριχτα. Κατά μήκος. Δουλεύω με το βελονάκι νούμερο 7. Εδώ λοιπόν και πάμε να δούμε τώρα το επόμενό μας βήμα. Θα περάσω εγώ το νήμα από εδώ. Έχω αφήσει λίγο. Θα το μικρύνω για να μπορώ να το περάσω. Εσείς δεν χρειάζεται. Θα τα αφήσετε μακρύ, θα το χρειαστείτε. Θα κάνουμε το ένομα με αυτό το νήμα. Είδατε τι σας έχω κάνει? Τα πάντα. Ούτε νόματα, ούτε τίποτα σε αυτό το ωραίο κασκόλ. Δεν θα χρειαστεί τίποτα. Μόνο να το φορέσετε. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε λιγάκι να δείτε εδώ. Έχουμε λοιπόν τη μανσετούλα μας εδώ. Είπαμε καλή ανάποδη, δεν μας νοιάζει και πάμε. Εδώ έχουμε το κομμάτι που ενώσαμε. Το γυρνάμε από την ανάποδη. Εδώ. Είναι ανάποδη εδώ. Αυτό όπως είπαμε καλή ανάποδη δεν έχει, δεν μας νοιάζει, όπως είναι λοιπόν. Θα το βάλουμε από μέσα, εδώ. Όπως είμαστε, θα βάλουμε το νήμα στη βελόνα μπετονιά, θα ενώσουμε δηλαδή με τη βελόνα πλεκτών. Θα το κόψω λίγο ακόμα για να μην το τραβάω εγώ στο βίντεο μαζί μου. Λοιπόν, και πάμε πλευρά με πλευρά, εδώ όπως είμαστε. Έχουμε την ανάποδη, άρα δεν μας απασχολεί. Μπαίνουμε και αρχίζουμε και ενώνουμε. Εδώ. Θα γυρίσει μετά από την καλή όπως καταλαβαίνετε, έτσι δεν θα φαίνεται καθόλου το έναμα που κάνουμε τώρα. Τι ωραίο νήμα που είναι το Νάλια, θέλω να σας πω.
Το νήμα Νάλια μάλιστα, γιατί είναι 50% μαλλί, 50% ακριλικό, έχει πραγματικά αυτό το αφράτεμα που λέμε, να σ' αγκαλιάζει επάνω σου και να είναι τέλειο. Λοιπόν, θα το ολοκληρώσω εγώ και θα σας το δείξω λιγάκι στο έτοιμο. Εδώ λοιπόν θα συνεχίσω κανονικά. Ωραία. Λοιπόν, το πλεχτό λοιπόν γυρνάει από εδώ, με αυτόν τον τρόπο, ωραίο. Και πάμε να το δείτε στο έτοιμο πώς είναι τα ενώματα. Εγώ θα το ολοκληρώσω. Θα το δείτε στα καταστήματά μας αυτό, δεν θα μείνει έτσι. Αμέ, το ένα θα είναι στο Μαρούσι και το άλλο θα είναι στην Καλιθέα, να ξέρετε. Και η Λευσίνα κάτι θα κάνουμε, θα δούμε. Λοιπόν, δείτε λιγάκι το ένωμα. Η ένωση έχει γίνει από μέσα, όπως σας έδειξα πριν. Μένει ανοιχτό εδώ, με αυτόν τον τρόπο. Πέρα ότι ενώνεται εδώ το κομμάτι αυτό της μανσέτας, προχωράτε και λίγο το ένωμα με το ίδιο το νήμα στο πλεχτό. Έτσι για να έχει τη χάρη να πηγαίνει ακόμα λίγο πιο πάνω το μανίκι μας. Δεν θέλει πολύ και όπως σας είπα το φοράτε με αυτόν τον τρόπο. Από εδώ, βλέπετε. Όσο θέλετε εσείς το πάτε. Εγώ το έκανα γύρω στα 5 εκατοστά, κάπου εκεί ακόμα. Αν θέλετε εσείς και λίγο παραπάνω μπορείτε. Μην ξεχνάτε, το φοράτε από εδώ. Το πλεχτό πάει από εδώ πάνω και γυρνάει, έτσι, και βάζετε το άλλο χεράκι εδώ, ωραία. Ήτανε το φανταστικό κασκόλ με μανίκια και το πιο αρχάριο κορίτσι, το κορίτσι που δεν ξέρει να πλέκει. Δείτε τα χρώματα από κάτω στον Νάλια ή διαλέξτε το σόχο αν θέλετε, όπως σας είπα, 9 τεμάχια είναι καλά για να φτιάξετε ακόμα και το large, σε σόχο πάντα. Νάλιο θέλει 3 τεμάχια. Και θα χαρώ να δω να το φοράτε και να μου έρχεστε να σας γνωρίσω στο κατάστημα. Πατήστε μου και το κουδουνάκι να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πόσα φιλιά να σας δώσω, πόσα.